Καλησπέρα σας από το κλειστό του Ρέντι. Αγώνας για την ένατη αγωνιστική της Elite. Πιράνχας εναντίον Westside. Μπαίνουμε για τα καλά πλέον στο δεύτερο γύρο. Δεύτερη αγωνιστική του δεύτερου γύρου. Ηλιού στην πρώτη επίθεση θα πάρει το φάουλ. Δύο ομάδες που γνωρίζονται πολύ καλά, με αρκετές μάχες μεταξύ τους. Ομάδες με τους ίδιους πάνω κάτω στόχους. Αυτή τη στιγμή όμως στη βαθμολογία οι Westside βρίσκονται στην τρίτη θέση με ρεκόρ 4-2, ενώ οι Πιράνχας έχουν ρεκόρ 2-4. Θα πρέπει όμως να σημειωθεί ότι οι Πιράνχας βρίσκονται σε μια άνοδο, καθώς προέρχονται από νίκη στο πρωτάθλημα, αλλά και από νίκη στο κύπελλό μας, δεύτερη φάση, όπου απέκλεισαν με πάρα πολύ καλή εμφάνιση τους πάρα πολύ δυνατούς Blazers. Συνεπώς οι Πιράνχας είναι σαν οδική πορεία και σήμερα προβλέπεται derby. Θα έχουν έτσι την ευκαιρία να πλησιάσουν τους Westside στη βαθμολογία. Οι Westside από την άλλη, ενώ ο Ευσταθίου πετυχαίνει ένα πολύ ωραίο καλάθι, οι Westside από την άλλη θέλουν με αυτή τη νίκη να παγιωθούν στα υψηλά στρώματα και να πάρουν προβάδισμα για το πλεονέκτημα. 2-2 αγώνας. Με πλήρες ρόστερ σήμερα η Westside. Έχουμε και την επιστροφή του Γκυρτή, ο οποίος έκανε καταπληκτικά παιχνίδια στην προκριματική φάση. Από την άλλη, οι Πιράνχας έχουν δύο πολύ μεγάλες απουσίες. Αυτή του Άγγελου Γαλάτη και του Θοδωρή Μπολοτάκη, δύο εκ των ηγετών τους, και σήμερα θα έχουν δύσκολο έργο να τους αντικαταστήσουν. 4-2 με ένα καλάθι του Μπέι. Βρίσκονται τώρα μπροστά Βασιλείου, Ελευθεριάδης, Τρατολάτης. Για τρεις το Τρατολάτης αστοχή. Να δούμε και τις πεντάδες των δύο ομάδων. Ξεκινάμε με τους γηπεδούχους Westside, που βρίσκονται με ένα πάρα πολύ χαμηλό σχήμα, χωρίς ψηλό αυτή τη στιγμή μέσα. Ούτως ή άλλως είναι μια ομάδα χωρίς διακριτές θέσεις στο γήπεδο. Ο Τρατολάτης, ο Ηλιού και ο Ελευθεριάδης είναι στην περιφέρεια. Τυπικά ψηλή είναι ο Μαυρονάς και ο Βασιλείου. Από την άλλη, Μπέις, Μητρομελέτης και Χαραλαμπίδης στην περιφέρεια των Πιράνχας. Η Ηλιού πετυχαίνει άλλο ένα πολύ ωραίο καλάθι, κάνει το 4-4, και Μιλίσεβιτς και Ευσταθίου είναι στη γραμμή των ψηλών. Και ο Μπάμπης Φακύρης λείπει από τους Πιράνχας, άρα και άλλη σημαντική απουσία. Ο Μπέις, που σήμερα θα κληθεί να πάρει πολλές προσπάθειες, πετυχαίνει τον τέταρτο του πόντο. Σήμερα λοιπόν, με αυτές τις σημαντικές απουσίες στα guard, αλλά και αυτή του Μπολοτάκη, θα χρειαστεί, θεωρώ, ο Μπέις και ο Χαραλαμπίδης κυρίως να τραβήξουν πολύ σκοράρισμα. Εδώ ο Χαραλαμπίδης θα πετύχει και αυτός ένα όμορφο καλάθι. Θα πρέπει λοιπόν ο Μπέις και ο Χαραλαμπίδης να τραβήξουν πολύ στο σκοράρισμα, ενώ να βοηθήσει αρκετά και ο Σαγιόγλου. Ηλιού, που έχει ξεκινήσει πολύ δυνατά, αστοχή αυτή τη φορά. Πολύ γρήγορος ρυθμός στο μάτς, ελεύθερο παιχνίδι. Κι άλλο καλάθι από τον Χαραλαμπίδη, 14.
Ελευθεριάδης που έχει τον Μπέι πάνω του. Σουτάρει ο Ελευθεριάδης. Αστοχή. Rebound από τον Ευσταθίου. Και ωραία μακρινή πάση στο Μιλίσεβιτς που θα κάνει το lay-up. Σπάνια σκοράρει με αυτόν τον τρόπο ο Μιλίσεβιτς, καθώς συνήθως προτιμάει αυτά τα σουτ μέσης απόστασης. Ο Βασιλείου κατεβάζει την μπάλα. Και ετοιμάζεται και ο Γκυρτής, γιατί πλέον οι θέσεις βρίσκονται πολύ δύσκολα χωρίς ψηλό. Αυτό λέει και ο Ελευθεριάδης, ποιος είναι ψηλός. Θα γίνει το λάθος. Φεύγει ο Ηλιού. Ηλιού σπάει στον Ελευθεριάδη. Αυτό είναι εύκολο σου για τον Ελευθεριάδη. Το αστοχή όμως. Μένει το 12-4. Κυριαρχούν οι Πυράνχας. Χαλαρή Westside, χωρίς δύναμη στην άμυνα, μπερδεμένη στην επίθεση για την ώρα. Σταθίου θα σουτάρει. Rebound από τον Μαυρονά. Μαυρονάς με τον Τρατολάτη. Θα σουτάρει από μακριά ο Τρατολάτης, θα το χάσει. Κακές επιλογές και κακές επιστροφές. Χαραλαμπίδης. Μπερδεύονται όμως οι Πυράνχας. Ο Χαραλαμπίδης όμως με αυτό το σουτάκι κάνει το 14-4. Και πάμε γρήγορα για time out. 3:58 πριν από τη λήξη του πρώτου μέρους, της πρώτης περίοδου. Επανήλθαμε από το time out. Και γρήγορα έχουμε δύο αλλαγές. Αναμενόμενο, ο Τρατολάτης και ο Μαυρονάς κάθεσαν στον πάγκο. Πλέον δύο ξεκάθαροι ψηλοί. Ο Κοντογιάννης σε θέση 4 και ο Γκυρτής σε θέση 5. Καλάθι από τον Βασιλείου με επιθετικό rebound. Να δούμε ποιος θα πάει πάνω στον Γκυρτή. Ο Ευσταθίου. Ο Ευσταθίου είχε πέσει πάνω στο Βασιλείου. Ωραία πάσα στον Ευσταθίου που θα τελειώσει τη φάση. Ο Βασιλείου θα κατεβάσει. Και πάλι τον Γκυρτή θέλουν να αποστάρουν. Δεν νομίζω ότι ο Χαραλαμπίδης μπορεί να τον παίξει εκεί. Θα του κάνει το φάουλ. Για βολές είναι. Γκυρτής 0-2, μένει το 16-6. Μητρομελέτης. Μιλίσεβιτς. Αστόχισε. Βασιλείου θα πάρει το φάουλ από τον Ευσταθίου. Αλλαγή, ο Βρετός στη θέση του Ηλιού. Και πάλι πάσα στον Γκυρτή. Αστοχή, Κοντογιάννης όμως το επιθετικό. Ελευθεριάδης για 3, εύστοχος αυτή τη φορά. 16-9. Ο Μελέτης κατεβάζει. Έκοψε Χαραλαμπίδης, ο οποίος από κάτω πάει. Πάρα πολύ ωραίο καλάθι από τον Παντελή Χαραλαμπίδη που ζητάει και αλλαγή. Πολύ καλή επιθετικά η Πυράνχας σε αυτό το πρώτο δεκάλεπτο. Ελευθεριάδης. Στον Ελευθεριάδη έχει πάει ο Μπέις.
που ταιριάζουν και σωματοδομικά. Αλλαγές στο παιχνίδι, ο Σαγιόγλου και ο Κανελόπουλος. Κανελόπουλος μετά από καιρό στο ρόστερ της ομάδας. Σαγιόγλου για 3. Αστόχισε Κοντογιάννη στο rebound. Και πάλι μπάλα στον Κυρτή. Κυρτής είναι δυνατός. Από πίσω την τάπα ο Μπέις. Ελευθεριάδης για 2. Πολύ ωραία εκτέλεση. 18-11. Το Λευτέρη Ελευθεριάδη. Στο Μπέι μπάλα. Στάρι για 3. Δεν ήταν καλό. Δεν μπορούν όμως να μαζέψουν το rebound. Σαγιόγλου περνάει, έχουν χαθεί όμως οι αποστάσεις. Κανελόπουλος, Μπέις, έκανε βήματα ο Μπέις, ναι. Βασιλείου στην τελευταία επίδεση, πασάρει στον Κυρτή που θα πάρει το φάουλ. Είναι απίστευτο, αλλά οι Westside έχουν κάνει 0 ομαδικά και έχουν δεχτεί 18 πόντους στην πρώτη περίοδο. Δεν έχουν άλλο ομαδικό, έχουν συμπληρώσει τα 4. Τον Κυρτή, ένα δευτερόλεπτο από τη μία μεριά στην άλλη, ο Μητρομελέτης, όχι. 18-13 υπέρ των Πυράνχας, οι Westside έχουν επιστρέψει. Όλα έτοιμα για τη δεύτερη περίοδο. Πυράνχας Westside 18-13 στην πρώτη. Οι Πυράνχας ξεκίνησαν εντυπωσιακά, όμως οι Westside αργά αλλά σταδιακά επανήλθαν. Μπέις, πάει για κάτι δύσκολο Μπέις. Διαμαρτυρίες από νωρίς. Την μπάλα είναι για τους Westside, για τους Πυράνχας από την επαναφορά. Κανελόπουλος, βήματα. Συνεχίζουν και μιλάνε εκεί. Προχωράμε. Βασιλείου. Στον Ευσταθίου πάνω του από την αρχή Βδέλα. Αστοχείο Βασιλείου. Rebound από τον Κανελόπουλο. Πολύ δυνατό το μάτς από νωρίς. Σαγιόγλου, Μπέις, παίρνει το τρίποντο. Καλό ήταν αλλά στόχισε. Σαγιόγλου και πάλι Μπέις. Θα κάνει το λάθος Βρετός. Μαυρονάς, μακρινή πάσα στο Βασιλείου. Καλή επιστροφή από τους Πυράνχας. Κυρτής σουτάρει και για 3 και θα το πάρει και θα το βάλει. 18-16. Με ένα σερί 12, το 16-6.
Χαραλαμπίδης επιστρέφει στο παρκέ, ο Μπέι στον πάγκο. Χαραλαμπίδης, επιθετικό από τον Dragan Milicevic στον Κοντογιάννη. Οι West Side έχουν επανέλθει στο παιχνίδι, σφίγγοντας την άμυνά τους. Κοντογιάννης, Βασιλείου, πάντα με τον Ευσταθίου πάνω του. Δεν είναι καλή πάσα στον Κυρτή. Παντελής Χαραλαμπίδης κατεβάζει, θα παίξει και σαν άσο σήμερα αναγκαστικά. Δυσκολεύονται πολύ στην επίθεση Πυράνχα στα τελευταία μάτς. Χαραλαμπίδης πιάνει λίγο τη μέση του. Συνεχίζουμε. Ένα θέμα με το χρονόμετρο. Διορθώνεται, πάει από τα 8 στα 11. Χαραλαμπίδης για τον Μιλίσεβιτς που κάνει ζευγάρι εκεί με τον Κοντογιάννη στη 4. Χαραλαμπίδης κρατάει την μπάλα. Ωραία προσπάθεια. Παραλίγο να βάλει ένα πολύ δύσκολο καλάθι. Πολύ καλή άμυνα από τον Βασιλείου. Τελικά κλέβει ο... Φοβερές μάξι εκεί, τι γίνεται. Το χάσε ο Μιλίσεβιτς. Είναι το επιθετικό rebound όμως ο Ευσταθίου. Και θα πάρει το φάουλ χαμηλά. Σαγιόγλου έχει μείνει μόνος του και φώναζε τον Κυρτής πολύ ώρα, όμως έμεινε μόνος του και ευστόχησε ο Σαγιόγλου. 20-16. Βασιλείου σε ρόλο point guard. Θα βάλει το layup. 20-18. Ασυνεννοησία στην άμυνα των Πυράνχας. Χαραλαμπίδης, Μιλίσεβιτς, ωραία πάσα στον Γανελόπουλο. Δυνατή άμυνα από τον Κυρτή, ο οποίος παίρνει και την μπάλα και φεύγει. Κοντογιάννης, Βρετός το παίρνει. Ωραία εκτέλεση από τον Βρετό και πλέον έχουμε, πατούσε 20-20. Δεν ξέρω αν ήταν για 3. 20-20 λέει ο πίνακας. Χαραλαμπίδης στη γνωστή του κίνηση, άχαστος. Και πάλι Πυράνχας στο προβάδισμα. 22-20. Τελικά για 3 ήταν σωστά. Εδώ πέφτει την παγίδα Ευσταθίου και κάνει το δεύτερο του φάουλ. Δεν χρειαζότανε. Στο Βασιλείου. Βασιλείου σηκώνεται για 2, δεν ήταν καλό το σουτ. Μένει το 22-21. Χαραλαμπίδης που σήμερα κουβαλάει την ομάδα επιθετικά όπως και θα το περιμέναμε. Ωραία πάσα έκανε, αλλά ο Σαγιόγλου δεν την περίμενε. Ο Γιάννης θα δώσει το screen. Την μπάλα στον Κυρτή στο post. Πολλές βοήθειες στον Κυρτή. Βρετός.
Βασιλείου το παίρνει τελικά, αστοχή. Rebound, τραβιούνται εκεί, Μιλίσεβιτς και τώρα Χαραλαμπίδης για τον Ευσταθίου στο transition. Φάουλ από τον Κοντογιάννη, χαμηλά. Ηλιού και Ελευθεριάδης και πάλι στο παρκέ. Χαραλαμπίδης. Περνάει ο Χαραλαμπίδης. Με το πόδι θα βρει την μπάλα τελικά και η μπάλα είναι για το West Side. Ηλιού έχει μείνει μόνος του. Αστοχή όμως. Δεν έχουν βρει ακόμα τα μαρκαρίσματα οι Πυράνχα στις αλλαγές. Ωραία πάσα στο Σαγιόγλου. Σε πολυκοσμία όμως και ο Σαγιόγλου βγαίνει προς τα έξω. Προλαβαίνει την μπάλα. Κανελόπουλος. Πάει για κάτι δύσκολο. Γκυρτής και πάλι τον αναχαιτίζει. Και κάνει την πάση στον Ηλιού. Αυτό όλο το καλάθι είναι από τον Γιώργο Γκυρτή. Από την άμυνα το κατέβασμα μέχρι και την assist. Πάρα πολύ καλός. Χαραλαμπίδης σηκώνεται. Καλή εκτέλεση, αυτή τη φορά δεν θα βρει το στόχο. Βρετός απέναντι στον Ελευθεριάδη. Θα το πάρει ο Ελευθεριάδης και θα το βάλει βεβαίως. Nice West Side. ...26-22 πλέον. Αστοχή ο Μιλίσεβιτς. Transition. Βρετός. Το παίρνει από τη γωνία. Το χάνει. Ο Κανελόπουλος τελικά στο rebound. Πασάρει για το Μιλίσεβιτς που το παίρνει το σουτ αυτό. Αστοχή. Γκυρτής και πάλι καθαρίζει το rebound. Και τώρα transition για τους West Side. Ηλιού θα πάρει το foul σωστά. Θα πάει στη γραμμή για 2 βολές. Έχουμε όμως time out γιατί οι Πυράνχας βλέπουν το παιχνίδι να ξεφεύγει σιγά σιγά. Επιστρέψαμε για τις βολές. Αστόχησε ο Ηλιού. Μένει το 26-22. Base. Χαραλαμπίδης. Καταπληκτική εκτέλεση. Ο Παντελής Χαραλαμπίδης συνεχίζει να σκοράρει ακατάπαυστα. Τρατολάτης που έχει επιστρέψει. Σουτάρει ο Τρατολάτης, θα το βάλει ο Νίκος Τρατολάτης. 28-24. Σαγιόγλου θέλει να απαντήσει, δεν θα τα καταφέρει. Η West Side και πάλι στην επίθεση. Με τον Νίκο Τρατολάτη που δεν το πολύ σκέφτεται, παίρνει το τρίποντο, αστοχή. Χαραλαμπίδης συνεχίζει, τη φορά πήρε το φάουλ. Χαμηλά το φάουλ. Το έδωσε έξυπνα ο Γκυρτής νωρίς. Μητρομελέτης με ένα μικρό ράνερ θα στοχίσει. Γκυρτής πολύ ωραία κατεβάζει. Και στον Ελευθεριάδη που το χάνει. Γκυρτής έκανε και πάλι πολύ καλή προσπάθεια. Χαραλαμπίδης και αυτό. Και ουσιαστικά μόνος του κρατάει τους Πυράνχας στο παιχνίδι. 28-26.
Στο post του Γκυρτής. Πολύ ωραία κίνηση, θα το βάλει απέναντι στον Κανελόπουλο. Μπέις. Πήγε για κάτι δύσκολο Μπέις, αστόχησε. Τρατολάτης για τον Ελευθεριάδη. Έχει μείνει πίσω η άμυνα, θα το πάρει ο Ελευθεριάδης και θα το βάλει βεβαίως. Εκπληκτικό σουτέρ, κίνδυνος θάνατος. Δεν γίνεται να μείνεις πίσω από το screen όταν απέναντι σου είναι ο Ελευθεριάδης. Ο Ηλίου θα κάνει το φάουλ. 33-26. Στο Χαραλαμπίδη μπάλα, που θα πάει πάλι σε ένας με έναν. Σηκώνεται και πάλι και αυτό μέσα. Τι κάνει ο Χαραλαμπίδης σήμερα? 33-28. Οι Westside βέβαια έχουν αποκτήσει τον έλεγχο από μια επίθεση για την κάθε ομάδα περίπου. Ελευθεριάδης στον Γκυρτή, ο οποίος είναι ξεκάθαρα πάνω σε... είναι ξεκάθαρα ο παίκτης που σημαδεύουν. Θα πάρει αυτή τη φορά το φάουλ, θα πάει στη γραμμή των βολών. Μέχρι στιγμής δείχνει να μην έχει αντίπαλο. Ευστοχή στην πρώτη βολή ο Γιώργος Γκυρτής. Και στη δεύτερη 35-28, διαφορά στους 7. Μία άμυνα είναι, Μητρομελέτης. Πασάρι στο Χαραλαμπίδη που θα σουτάρει και αυτό μέσα. 35-30. Πολύ ωραίο πρώτο ημίχρονο, ωραίος αγώνας. Για να δούμε τι θα γίνει στο δεύτερο. Πάμε στην ανάπαυλα. Όλα έτοιμα για την έναρξη του δεύτερου μέρους. Βασιλείου. 35-30 το πρώτο μέρος. Ο Ηλίου θα το βάλει. 37-30. Οι Westside έχουν βρει επιθετικό ρυθμό. Με μια φύση επιθετική ομάδα. Με πολύ ατομικό ταλέντο. Έχω πει και εγώ πολλές φορές ότι είναι μια ομάδα που το ταβάνι της θα το καθορίσει ξεκάθαρα. Το τι εικόνα θα παρουσιάζουν στο αμυντικό κομμάτι και στην αμυντική συνοχή, γιατί επιθετικά μπορούν να κάνουν ζημιά στον οποιοδήποτε. Μιλίσεβιτς, αστοχή. Σταθίου πάλεψε για το επιθετικό. Από ό,τι βλέπω, Ευσταθίου έχει πάνω στον Γκυρτή και δεν σας κρύβω ότι θέλω πολύ έντονο αυτή τη μάχη. Του το δίνει το σου του Ευσταθίου. Ο Γκυρτής δεν τον τιμωρεί. Μένει το 37-32. Base. Ευσταθίου. Κοστάρι, αστοχή. Ελευθεριάδης τον μπουμπουνάει. Η μπάλα μπήκε και βγήκε. Τι υπενθυμίζω
Westside εναντίον Πυράνχας. Ένατη αγωνιστική της Elite. Μια Elite που όμως είναι κουτσουρεμένη. Υπάρχουν μάτς τα οποία λείπουν από τις ομάδες, συνεπώς δεν έχουν συμπληρώσει τα 8 μάτς όλες οι ομάδες. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε βρίσκονται στο 4-2 η Westside και στην τρίτη θέση. Στην πρώτη είναι η Veterans, δεύτερη τα Μπαρμπούτια και στο 2-4 η ανεβασμένη το τελευταίο διάστημα Πυράνχας, που όμως σήμερα έχουν πολύ μεγάλες απουσίες. Ο Φακύρης, ο Γαλάτης και ο πρώτος σκόρερ ο Μπολοτάκης απουσιάζουν. Δείχνουν όμως πολύ ανταγωνιστικό πρόσωπο σε αυτό το πρώτο μέρος. Σταθίου παίρνει το σουτ, το βάζει. «37-34». Βασιλείου για τον Ηλίου για 3. Αστοχή. Ποιος έκανε? Άμα το έχει κάνει Ευσταθίου είναι τέταρτο. Αυτό είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ναι, είναι τέταρτο από τον Αλέξη Ευσταθίου. Και νομίζω ότι εδώ αλλάζουν τώρα τα δεδομένα του μάτς. Ο Λιλής θα πάρει τη θέση του για πρώτη φορά στο παρκέ. Καθυστερούν οι Πυράνχας να καταλάβουν τι γίνεται. Εκτελείται γρήγορα το out από την baseline και ο Κυρτής σκοράρει, κάνει το 39-34. Πραγματικά εδώ αλλάζουν πάρα πολύ τα δεδομένα. Λιλής για τον Μπέι, ο οποίος θα πετύχει ένα πάρα πολύ ωραίο mid-range. Χωρίς τον Αλέξη Ευσταθίου νομίζω ότι πολύ δύσκολα θα βγουν οι άμυνες πλέον. Ο Βασιλείου κατεβάζει με Βασιλείου, Ηλιού και Ελευθεριάδη στην περιφέρεια. Κοντογιάννης και Γκυρτής στη γραμμή των ψηλών. Γκυρτής και πάλι στο post. Στοχή. Ηλιού. Το παίρνει το jumper, το χάνει. Μπάλα στα σίγουρα χέρια του Χαραλαμπίδη. Θα πάρει το φάουλ. Ο Κοντογιάννης έχει πάει πάνω του σε μια προσπάθεια να περιοριστεί ο forward τον Πυράνχας. Ποιος έχει και πάλι την μπάλα. Περνάει. Ωραίο jumper, αστόχισε ψηλά ο Κοντογιάννης. Ο Κοντογιάννης θα πάρει και τον τρίποντο. Αστοχή. Rebound από τον Μιλίσεβιτς. Έχει ένταση το μάτς. Base. Ωραίο πάτημα. Φάουλ από τον Κυρτή και καλάθι. 39-38. Η Πυράνχας είναι εδώ. Έκανε και ρήμα. Μπέις ευστοχές στη βολή και 39 όλα. Ο Μπέις έχει πέσει πάνω στον Βασιλείου. Περνάει στον Κυρτή αυτός. Καλή άμυνα, καλή βοήθεια. Νέες διαμαρτυρίες. Η μπάλα για τους Westside. Ο Λιλής φυσικά έχει πάει πάνω στον Κυρτή. Ο παλιός με τον νέο. Ηλίου. Δεν ήταν καλή άμυνα του Μητρομελέτη γιατί του έδωσε την baseline που είναι
Ο αγαπημένος διάδρομος του Σακυλίου, ο οποίος πετυχαίνει ένα πολύ ωραίο καλάθι και κάνει το 41-39. Χαραλαμπίδης με τον Κοντογιάννη πάνω του. Του προσποιείται ωραία. Παλεύει για το επιθετικό, το παίρνει ο Βασιλείου. Ζητάει φάουλ ο Χαραλαμπίδης. Γυρτής. Χάνει ένα δικό του καλάθι. Βασιλείου όμως φαλιαρίζει την μπάλα στον Ελευθεριάδη που το βάζει. Τέταρτο νομίζω σήμερα. Νομίζω είναι το τέταρτο του τρίποντο. Μπέις με τον Βασιλείου. Ο Τρομελέτης θα πάρει ένα δίποντο, θα στοχίσει. Ψηλά ο Γυρτής. Βασιλείου στο transition. Ωραία πάσα στον Ηλίου. Προσποιείται, δεν την τρώει ο Μπέις, αλλά ο Ηλίου ευστοχεί. Και Westside πλέον αναλαμβάνουν και πάλι τα ενία του αγώνα. 46-39. Οι Westside που προέρχονται από έναν απογοητευτικό αποκλεισμό από τους Milwaukee Bucks. Μπέις ανάσα 46-41. Έλεγα λοιπόν ότι προέρχονται από ένα αποκλεισμό στη φάση του κυπέλου από τους Milwaukee Bucks, ομάδα της Λιγκένα, πολύ καλή ομάδα βέβαια της Λιγκένα, όμως σε κάθε περίπτωση η Westside ήταν το φαβορί. Σε ένα μάτσο όμως που πραγματικά δεν έπαιξαν καθόλου καλά, έχασαν και πλέον αποχαιρέτησαν το κύπελό μας για φέτος. Στις βολές είναι ο Ηλίου που έχασε την πρώτη. Ευστοχή στη δεύτερη ο Σάκης Ηλίου που κάνει πάρα πολύ καλό μάτς σήμερα. Μπέις που σήμερα... τι τριποντάρα ήταν αυτή! Αυτό που είπα στην αρχή του αγώνα, ότι ο Μπέις και ο Χαραλαμπίδης πρέπει να κάνουν μεγάλο επιθετικά μάτς, το βλέπουμε, γίνεται. Γι' αυτό και η Πυράνχας είναι εξόχως ανταγωνιστική. 47-44 με πολύ μεγάλα μάτς από Μπέι και Χαραλαμπίδη. Τέσσερα ομαδικά πλέον συμπληρώνονται για τους Πυράνχας. Γιώργος Γκυρτής με το Λιλί απέναντί του. Θέλει να τον πάει στα πόδια, αλλά δεν υπάρχει χώρος. Τελικά θα κάνει το ρήγμα και ο Ηλιού θα ευστοχίσει στη λήξη του χρόνου. Δημιουργία από τον Γιώργο Γκυρτή, ο οποίος είναι ο καλύτερος παίχτης σήμερα στον Westside. Χαραλαμπίδης με τον Κοντογιάννη πάνω του. Περνάει ο Χαραλαμπίδης, βρίσκει το χώρο του και το βάζει. 49-46. Οι Ράνχας κρατάνε επαφή με το σκορ. Δίνουν χώρο στο Βασιλείου. Γυρτής και πάλι στο post. Γυρνάει, θα το βάλει με ταμπλό ο Γιώργος Γκυρτής. Ο Λιλής κρατάει καλά τη θέση του απέναντι στο Γιώργο Γκυρτή, όμως ο Γκυρτής βρίσκει τρόπο να σκοράρει. Καλή άμυνα τώρα στο Μιλίσεβιτς. Χαραλαμπίδης και αυτό Χαραλαμπίδης κάνει τεράστιο μάτς, 51-48. Όλοι τους κουλπαίχτης. Παντελής Χαραλαμπίδης με προτίμηση σε αυτά τα σουτάκια
τις παρυφές του ζωγραφιστού. Μπέις φεύγει αλλά δεν έχει transition. Θα την πάρει ο Χαραλαμπίδης και πάλι. Δημιουργεί και πάλι ωραία το χώρο του. Εδώ τον έφτιασε η μπάλα. Νομίζω ήταν φάουλ εκεί, ακούστηκε. Λιλή στο επιθετικό. Αστοχή. Κι άλλο επιθετικό όμως. Μπέις πατάει για 3. Ωραίο και αυτό το σούτ, όχι. Ο Βασιλείου τελικά το rebound. Ένα λεπτό ακόμα, η μπάλα στον Ελευθεριάδη. Κοντογιάννης για 2. Το χάνει. Χαραλαμπίδης. Καλή άμυνα του Κοντογιάννη που θα πάρει και μία μάχη. Γκυρτή στο transition. Το βάζει. 53-48. Ωραία πάσα του Χαραλαμπίδη. Θα σηκωθεί ο Μιλίσεβιτς, θα πάρει το φάουλ. Θα πάει στη γραμμή για 2 βολές. 15 δεύτερα ακόμα. Μιλίσεβιτς βάζει τη βολή. Θα βάλει και τη δεύτερη. 53-50. Για 3, αστοχή ο Τρατολάτης. Ηλιού όμως είναι εκεί, αστοχή και αυτός. Βασιλείου επιθετικό καλάθι με τη λήξη του δεκαλέπτου. Θα μπουνε τελικά με διαφορά 5 πόντων. 55-50 στην τέταρτη περίοδο η Westside. 10 λεπτά ακόμα. 55-50. Χαραλαμπίδης γυρίζει, το βάζει και αυτό. 55-52. Τρατολάτης που έχει περάσει, σουτάρει. Ηλιού το επιθετικό rebound. Το πήρε από τον Ευσταθίου που έχει επιστρέψει για αυτό το δεκάλεπτο. Ζητάει την μπάλα ο Ελευθεριάδης για να πάρει το σουτ. Το βάζει και αυτό. Ο Ελευθεριάδης συνεχίζει να σκοράρει από τη γραμμή του τριπόντου. Καλή άμυνα τώρα. Μπέι. 4 δεύτερα ακόμα. Ο Μιλίσεβιτς θα την πάρει, θα σουτάρει. Το βάζει ο Μιλίσεβιτς. Δεν λένε να ξεκολλήσουν οι πυράνχας από τους Westside. 58-54. Βασιλείου. Η μπάλα στον Κυρτή στο post. Ωραία πάσα στον Ηλίου. Περιμένει ο Τρατολάτης. Ωραία επίθεση είναι αυτή. Και ο Τρατολάτης θα την τελειώσει. Αυτό ήταν ωραία επίθεση, ωραίο μπάσκετ. 61-54. Χαραλαμπίδης και πάλι. Μιλίσεβιτς. Κανελόπουλος στο επιθετικό.
Μπέις που θα πασάρει στο Μιλίσεβιτς που παίρνει και αυτό σουτ. Παραλίγο, rebound του Βασιλείου. Βασιλείου θα το χάσει, επιθετικό από τον Ευσταθίου. Μπέις. Για 3 ο Μπέις. Και αυτό μέσα. 61-57. Πολύ σκληρή για να πεθάνουν οι Πυράνχας, οι οποίοι, ξαναλέω, αγωνίζονται με 3 μεγάλες απουσίες. Οι Westside απ' την άλλη έχουν παρατάξει ό,τι καλύτερο έχουν. Γκυρτή στο post. Ωραία πάσα στον Ηλίου. Το χάνει ο Ηλίου. Φανταστική assist ήταν αυτή από τον Γκυρτή. Φεύγει ο Χαραλαμπίδης. Θα σηκωθεί από εκεί. Το κάνει πολλές φορές αυτό. Τον περιμένουν για lay-up και σηκώνεται από εκεί. Time out. 61-59. Το match γυρίζει. 6 και 52 ακόμα. 7 λεπτά δηλαδή σχεδόν. Πολύ μεγάλο μάτς, πολύ ωραίο μάτς απέναντι σε 2 ισοδύναμες ομάδες. Τρατολάτης βιάζεται, αστοχή και η μπάλα τελικά όμως θα φτάσει στον Ηλίου με το επιθετικό. Το χάνει ο Ηλίου και άλλο επιθετικό από τον Μαυρονά που είναι νέο πρόσωπο. Βασιλείου, το βάζει ο Βασιλείου. Μαυρονάς που έχει περάσει στη θέση, από ό,τι βλέπω, του Ελευθεριάδη. Χαραλαμπίδης που έχει φτάσει στους 24 πόντους σε ένα εκπληκτικό παιχνίδι από μεριάς του. Πρέπει να γίνει σου, το Μπέις θα το πάρει, δεν είναι καλό. Μαυρονάς. Κακές αποστάσεις αυτήν την επίθεση. Τρατολάτης το παίρνει, το χάνει. Ευσταθίου ψηλά και φάουλ από τον Κυρτή. Τα λένε εκεί Γκυρτής με Ευσταθίου. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω ξαναδεί τον Ευσταθίου να μιλάει με αντιπάλους. Χαραλαμπίδης, παίζουν καλή άμυνα πάνω του, την έκλεψε ο Τρατολάτης. Ποιος θα πάρει το τρίποντο, θα στοχίσει. Βασίλειο όμως ανανέει άλλη μια επίθεση. Καλή άμυνα από τον Ευσταθίου που παίζει με 4 φάουλ. 63-51 παραμένει. Κι άλλος παίξει, έχει αλλάξει πάνω στο Χαραλαμπίδη. Αυτή τη στιγμή είναι ο Ηλίου πάνω του. Να δούμε αν ο Σάκης Ηλίου θα κάνει καλύτερη δουλειά. Ο Βρετός πέρασε τον αγώνα σε Στρατολάτη που πήρε κάποιες βιαστικές επιθέσεις. Κανελόπουλος θα δώσει το Χαραλαμπίδη με τον Ηλίου απέναντί του. Ωραία άμυνα του Ηλίου. Σπάει μπάλα στον Dragan. Θα το βάλει. Θα το βάλει. 63-61. Και πάμε για ντέρμπι. Το momentum έλεγε Westside που έχουν περισσότερα όπλα, να το πω. Όμως οι Πυράνχες έχουν αποδειχτεί πολύ σκληροί, πολύ ανθεκτικοί και πλέον είναι μέσα στο μάτς για τα καλά και θα πάμε σε ντέρμπι από ό,τι φαίνεται. Χαραλαμπίδης περνάει, ωραία πάσα στον Κανελόπουλο που θα τελειώσει τη φάση. 63 όλα.
4 λεπτά ακόμα. Γκυρτής. Βασιλείου. Καλή άμυνα από τον Μπέι. Μένει μαζί του. Ηλιού. Περνάει. Αστοχή από κοντά όμως. Ευκαιρία για τους Πυράνες να προσπεράσουν. Καραλαμπίδης γυρίζει στον Ευσταθίου. Από κοντά το χάνει. Ψηλά ο Κανελόπουλος. Το χάνει και αυτός όμως. Ευκαιρία εδώ χάθηκε. Βασιλείου περιμένει. Βασιλείου που σήμερα δεν έχει πάρει πολλές προσπάθειες. Θέλει το σκριν στο δεξί του χέρι. Πού θα πάει η μπάλα τελικά? Στο πώς τον Κυρτή. 7 δεύτερα ακόμα. Πέμπτο φάουλ του Ευσταθίου σε μια αμφιλεγόμενη απόφαση. Ευσταθίου διαμαρτύρεται. Η γνώμη η δικιά μου είναι που όχι το έχει και πολύ σημασία, ότι δεν ήταν ούτε επιθετικό ούτε αμυντικό φάουλ. Να δούμε αν θα έχουμε time out, αν θα συνεχίσουμε. Ο Σαγιόγλου περνάει στο παρκέ. Στο παρκέ και ο Ελευθεριάδης. Θα γίνει αλλαγή. Τελικά ο Ελευθεριάδης στη θέση του Βρετού. Ηλιού. Καλή άμυνα του Χαραλαμπίδη. Βασιλείου για 3. Σίδερο. Η μπάλα για τους Πυράνχας. Σαγιόγλου σε μια κρίσιμη επίθεση. 2 και 50 ακόμα. Θα σουτάρει, θα το βάλει και μπροστά η Πυράνχας. 65-63. Ντόνης Βασιλείου. Μαυρονάς ψάχνει τον Ελευθεριάδη. Καλό deny από το Σαγιόγλου. Ηλιού για 3. Έξω είναι. Καλό block out από τον Μπέι. Βασιλείου έχει μείνει πίσω. Χαραλαμπίδης έξυπνα. Το βάζει ο αποκαμωμένος Χαραλαμπίδης, το βάζει. Και 67-63 πάμε για time out. 2 και 13 ακόμα. Το καλάθι του Σαγιόγλου και του συγκινητικού Χαραλαμπίδη έχει φέρει διαφορά στους 4 και τους Πυράνχα στη θέση οδηγού πλέον, που βρίσκονται και χωρίς τον Ευσταθίου στο παρκέ. Σε ένα από τα πιο ωραία μάτς φέτος που έχουμε δει στην Elite, επιτρέψτε μου. Γκυρτής. Καλή άμυνα, καλό contest μάλλον από τον Κανελόπουλο και ο Γκυρτής το χάνει. Χαραλαμπίδης θα πάει για 24 σίγουρα. Πιέζεται, κρατάει την μπάλα. Ακόμα 10. Πάει μέχρι μέσα, η μπάλα για ποιον? Η μπάλα είναι και πάλι για τους Πυράνχας. Μια δύσκολη φάση. Να δούμε τελικά ποια θα είναι η απόφαση των διαιτητών. Τελικά η μπάλα θα δοθεί στους Westside. 1 και 47 ακόμα. Στον Τρατολάτη η μπάλα. Να δούμε τι θα επιλέξουνε. Τρατολάτης θα τη χάσει.
Σημαντικό λάθος. Χαραλαμπίδης ψάχνει μια πάσα. Θα τη βρει στον Μιλίσεβιτς, ο οποίος όμως έξυπνα δεν σουτάρει και περιμένει. Φαβορεί πλέον η Πυράνχας. 10. Χαραλαμπίδης και αυτό και αυτό! Στους 28 Χαραλαμπίδης. Τι κάνει σήμερα? 69-63. Βασιλείου. Καλή άμυνα του Μπέι. Καλή άμυνα, στην κατακόρυφο ήταν η άμυνα. Ελευθεριάδης το παίρνει. Όχι, Μπέις. Ένα λεπτό έχει μείνει. Στους 6 πόντους τη διαφορά. Την μπάλα στα χέρια των Πυράνχας που είναι έτοιμοι να πανηγυρίσουν μια τεράστια νίκη. Χαραλαμπίδης και πάλι. Θα πάει για την τριαντάρα. Επιθετικό από τον Κανελόπουλο. Με time out. 69-63. 48 δευτερόλεπτα ακόμα, υπάρχει χρόνος να δούμε τι θα κάνουν οι West Side σε αυτήν την επίθεση. Ηλιού στον Τρατολά, την μπάλα, τον Ελευθεριάδη θέλουν να βγάλουνε. Θα βγει από τα screen. Θα γίνουν όμως καλά οι αλλαγές. Σπάει στον Τρατολάτη από πολύ μακριά. Όχι. Σαγιόγλου το rebound. Νομίζω ότι το μάτς έχει τελειώσει πλέον. Base. ...71-63, όλα έχουν κρυθεί. Δεν ξέρω αν θα κάνουν επί της West Side γιατί μετράνε διαφορές. Θα παίξουν οι West Side για 3. Θα στοχίσει ο Ηλίου, αυτό θα είναι και το τελικό μας σκορ. Ή μάλλον δεν ξέρω αν θα είναι αυτό το τελικό μας σκορ, γιατί δεν ξέρω αν θα κάνουν επίθεση. Όχι. Τέλος του αγώνα. Τεράστια νίκη για τους Πυράνχας. Νικάνε και τις απουσίες. Τελικό σκορ λοιπόν για την ένατη αγωνιστική της Elite. West Side Πυράνχας 63-71.